στην πανέμορφη αλμοπία του νομού Πέλλας, εκεί όπου η φύση άπλωσε αφιδώς τα κάλλη της, βρίσκονται τα λουτρά Λουτρακίου, το πασίγνωστο Πόζαρ. Η περιοχή είναι φημισμένη για τις ιαματικές πηγές της, με νερό θερμοκρασίας 37 βαθμών Κελσίου, που ενδείκνυται για λουτροθεραπεία. Η περιοχή προσφέρει πολύ περισσότερα από τα καταπληκτικά ιαματικά λουτρά της. Μονοπάτια που ενώνουν τα λουτρά με το Καϊμακτσαλάν μέσα από καταπληκτικές διαδρομές και πολλές αναλλαγές του φυσικού τοπίου. Περίπατο στο πανέμορφο Φαράγγι. Ορειβασία και αναρρίχηση. Σπήλαια. Η Λουτρόπολη είναι κτισμένη μέσα σε ένα καταπράσινο δάσος αξεπέραστης ομορφιάς. Και εδώ αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε τις 4 εποχές. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Αλήθεια, ποια είναι η αγαπημένη σας εποχή? Τώρα, σε ένα ζεστό και φιλόξενο χώρο θα ανακαλύψετε ότι κάθε εποχή είναι εποχή για διακοπές. Το ξενοδοχείο 4 εποχές, χτισμένο στο λουτράκι Αριδέας, αποτελεί ιδανικό χώρο ξεκούρασης και χαλάρωσης. Με τη διαμονή σας εξασφαλίζετε δωρεάν παροχή των υπηρεσιών σπα του ξενοδοχείου μας, δηλαδή εσωτερική θερμαινόμενη πισίνα, υδρομασάζ, χαμάμ, σάουνα και γυμναστήριο. Το ξενοδοχείο διαθέτει επίσης εστιατόριο και εξωτερική πισίνα με υδρομασάζ. Στον χώρο του ξενοδοχείου, εκτός από τους χώρους χαλάρωσης και αισθητικής, λειτουργεί ένα συνεδριακό κέντρο 100 θέσεων, ικανό να φιλοξενήσει συνέδρια, ημερίδες, καθώς και σεμινάρια επαγγελματικού χαρακτήρα. Με θέα στο καταπράσινο τοπίο της περιοχής, όλα τα δωμάτια μας διαθέτουν πολυτελή διακόσμηση, τηλέφωνο, δυνατότητα σύνδεσης με ίντερνετ, τζάκι, τηλεόραση πλάσμα με δορυφορικά κανάλια, mini bar και air condition. Οι 4 εποχές επισκέπτονται τα δωμάτια μας, που είναι 4 τύπων, ένας για κάθε εποχή. Έτσι μπορείτε να επιλέξετε εάν κατά τη διαμονή σας προτιμάτε τα ανοιξιάτικα, φθινοπορεινά, καλοκαιρινά ή χειμερινά δωμάτια μας με διαφορετικές διακοσμητικές πινελιές το καθένα και πάντα στο πνεύμα και το ύφος της εποχής που αντιπροσωπεύουν. Επισκεφτείτε στην ιστοσελίδα μας όλους τους χώρους μέσα από την εικονική ξενάγηση και το φωτογραφικό άλμπουμ. Hotel Spa 4 εποχές. Ο ζεστός και φιλόξενος χώρος των διακοπών για κάθε εποχή.